Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ένα άρωμα σας εξάπτει την περιέργεια, ενώ ένα άλλο σας αφήνει εντελώς αδιάφορους? Μήπως νιώθετε ότι η τέχνη της αρωματοποιίας κρύβει μυστικά που δεν σας έχουν αποκαλυφθεί ακόμα? Αν ναι, τότε βρίσκεστε στο σωστό μέρος, γιατί στο σημερινό μας ανατρεπτικό ταξίδι θα σας αποκαλύψω τον λόγο. Όλα ξεκινούν από τη βάση της αρωματοποιίας, τις αρωματικές οικογένειες. Και σήμερα θα ανακαλύψουμε μαζί πώς η νης αρωματοποιία έρχεται να διαταράξει, να τις ραπτάρει αυτές τις παραδοσιακές νόρμες, αλλάζοντας οριστικά το παιχνίδι σε όσα γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Και το καλύτερο, πρωταγωνιστές σε αυτήν την ανατροπή είστε κι εσείς οι ίδιοι κάθε φορά που μυρίζετε ένα άρωμα. Ετοιμαστείτε λοιπόν για ένα επεισόδιο γεμάτο εκπλήξεις, όπου η νης και εσείς έχετε τον πρώτο λόγο. Καλώς ήρθε στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Στα δύο πρώτα επεισόδια της τριλογίας μας στις αρωματικές οικογένειες, ανακαλύψαμε τις 7 κύριες οικογένειες, όπως τις όρισε η Société Française de Parfumeurs, και τον δημοφιλή τροχό αρωμάτων του Michael Edwards, που μας έδωσε ένα μοναδικό εργαλείο πλοήγησης στον κόσμο του αρώματος. Μπορεί λοιπόν να νιώσατε ότι τα πράγματα ξεκαθάρισαν, ότι βρήκατε τον χάρτη σας και την πυξίδα σας σε αυτό το αρωματικό σύμπαν. Όμως σήμερα, στο τελευταίο μας ταξίδι στις αρωματικές οικογένειες, ήρθε η ώρα να σας αποκαλύψω πως αυτή η πυξίδα έχει ακόμα και κόντρα διαδρομές. Ετοιμαστείτε λοιπόν να βουτήξουμε για τα καλά στη νης αρωματοποιία και στις συναρπαστικές ανατρεπτικές τάσεις που έχουν αναδυθεί με τα χρόνια. Και στο τέλος του επεισοδίου θα έχουμε ανακαλύψει μαζί πως ο κόσμος του αρώματος, όπως και κάθε μορφή τέχνης, δεν χωρά σε αυστηρά πλαίσια και κανόνες. Αντιθέτως, οι κανόνες υπάρχουν εκεί για να τους πάμε. Πάμε λοιπόν να ξεκλειδώσουμε μαζί το γιατί και το πώς. Πριν όμως ξεκινήσουμε, ας δούμε τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά Όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες, που μας πάει βήμα-βήμα στον μαγικό αυτό κόσμο. Αρωματικές οικογένειες, εμβληματική οίκη, βιομηχανία και marketing, master perfumers, τάσεις και iconic αρώματα που άφησαν εποχή και άλλα πολλά. Οπότε αν σας ενδιαφέρει να τα ανακαλύψετε, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο. Είπαμε ότι θα ανακαλύψουμε μαζί το γιατί και το πώς δεν υπάρχουν κανόνες. Και ας ξεκινήσουμε με το γιατί. Έχοντας καλύψει στα προηγούμενα επεισόδια τις επίσημες αρωματικές οικογένειες της SFP και τον τροχό του Michael Edwards μας έδωσε άλλες επίσημες οικογένειες, και πριν ακόμα διεισδύσουμε στον κόσμο της νης αρωματοποιίας, ας σταθούμε λίγο στον προθάλαμό της, ρίχνοντας τον προβολέα σε μια πιο ανεπίσημη περιοχή που χαρακτηρίζει τα άπαντα της αρωματοποιίας. Και δεν μιλάμε για κάτι άλλο από την ίδια την εξέλιξη της τέχνης και τις απρόβλεπτες στροφές που η ίδια φέρνει. Με άλλα λόγια, έτσι τα φέρει η ζωή. Ο κόσμος των αρωμάτων λοιπόν, όπως και κάθε ζωντανός οργανισμός, δεν μένει ποτέ στάσιμος. Εξελίσσεται συνεχώς και μέσα στα χρόνια έχουν αναδυθεί κάποιες ιδιαίτερες αρωματικές τάσεις που όχι μόνο έχουν κερδίσει την καρδιά του κοινού, αλλά έχουν πάρει και μια πολύ διακριτή θέση στην αγορά. Σαν αποτελούν από μόνες τους νέες αγαπημένες οικογένειες με μοναδικό χαρακτήρα, που όμως δεν κλειδώνουν επίσημα στις παραδοσιακές ταξινομήσεις. Γι' αυτό και δεν τις είχαμε αναφέρει διακριτά στα προηγούμενα 2 επεισόδια. Αυτή η τάση της αρωματοποιίας όμως να γεννά νέες οικογένειες με την πάροδο των χρόνων, οι οποίες με τη σειρά τους γεννούν νέους χαρακτήρες αρωμάτων, είναι και το κλειδί για να κατανοήσουμε το σημερινό μας ταξίδι στη διατάραξη που φέρνει η νης αρωματοποιία. Οπότε λίγο προσοχή στην εισαγωγή και στο τέλος όλα θα βγάζουν νόημα. Ή τουλάχιστον έτσι ελπίζω. Για να γίνει απτό αυτό που εννοούμε, 2 από αυτές τις τάσεις που έχουν γίνει απίστευτα δημοφιλείς είναι τα αρώματα Gourmand και τα Musky Poudre.
Είναι αλήθεια ότι αν κοιτάξουμε την επίσημη ταξινόμηση της SFP ή τον τροχό του Edwards, αυτές οι κατηγορίες δεν αποτελούν αυτόνομες κύριες οικογένειες. Ωστόσο, η παρουσία τους στην αγορά είναι τόσο δυναμική, με τόσα πολλά αγαπημένα παραδείγματα, που θα ήταν απλά αδύνατον να μην τους αφιερώσουμε τη δική τους ξεχωριστή στιγμή σε αυτή τη σειρά. Πριν μπούμε λοιπόν στο East Disruption, ας πούμε 2 λόγια για αυτές, ξεκινώντας από ένα γλυκό ταξίδι στον κόσμο των gourmand αρωμάτων. Φανταστείτε ένα λαχταριστό επιδόρπιο για τις αισθήσεις που σας προσφέρει μια πραγματικά φαγώσιμη εμπειρία. Ναι, καλά ακούσατε. Αυτά τα αρώματα ξυπνούν μέσα μας τις πιο απολαυστικές μνήμες. Αν και δεν τα βρίσκουμε ως ξεχωριστή αυτόνομη κύρια οικογένεια, συχνά φωλιάζουν κάτω από την ομπρέλα των Amber, των παλιών Ανατολίτικων δηλαδή, αφού δανείζονται τις ζεστές και πλούσιες νότες τους για να χτίσουν το μοναδικό τους χαρακτήρα. Οι φαγώσιμες νότες που πρωταγωνιστούν εδώ είναι αυτές που μας γεμίζουν απόλαυση. Η αισθησιακή βελούδινη βανίλια, η λαχταριστή καραμέλα που λιώνει, η πλούσια μεθυστική σοκολάτα, το χρυσαφένιο μέλι και η θρεπτική ξηρή καρπή. Όλοι αυτοί οι συνδυασμοί δημιουργούν μία αίσθηση ζεστασιάς και μία ακαταμάχητης γλυκύτητας και το καλύτερο, δεν μένουν μόνοι τους. Μπορούν να παντρευτούν αρμονικά και με άλλες νότες, όπως η φρεσκάδα των φρούτων ή η κομψότητα των λουλουδιών, προσθέτοντας ακόμα περισσότερες διαστάσεις στην οσφρητική τους ιστορία. Παραδείγματα αυτών αποτελούν το Thierry Mugler Angel του 1992, ένα άρωμα ορόσημο που πολύ αγαπώ και που γέννησε αυτήν την κατηγορία. Ή το εμβληματικό Tom Ford Tobacco Vanille, ένα unisex άρωμα που απογειώνει την έντονη καπνιστή βανίλια. Το Victor & Rolf Flower Bomb του 2005 μας συστήνει τον όρο Floral Gourmand, ενώ το Burberry Hair αποτελεί ένα παράδειγμα Fruity Gourmand. Εντοπίζετε εδώ αυτές τις συνθέσεις οικογενειών? Floral Gourmand, Fruity Gourmand. Κρατήστε το λοιπόν και θα τα συνδέσουμε στη συνέχεια. Αλλά σε αυτό το σημείο, επειδή ξέρω πως ο χώρος της αρωματοποιίας έχει τη δική του γλώσσα και είναι λογικό να μπερδεύεστε, για να σας είναι λίγο πιο εύκολο, στην περιγραφή σας έχω αφήσει έναν σύντομο οδηγό με την βασική ορολογία. Τον είχα δημιουργήσει πριν χρόνια για εμένα και με είχε βοηθήσει πολύ, οπότε αν θέλετε μπορεί να βοηθήσει και εσάς. Στην άλλη όχθη τώρα βρίσκουμε την απόλυτη απαλότητα και την αέρινη φινέτσα με τα πουδρέ μάσκια αρώματα. Εδώ φανταστείτε να σας τυλίγει ένα μεταξένιο πέπλο, ένα άρωμα που ξυπνάει την νοσταλγία, σαν τις θύμησες μιας κλασικής πούδρας προσώπου, από εκείνες που μυρίζαμε στο μπουντουάρ της γιαγιάς μας. Αυτή η μαγευτική πουδρένια αίσθηση δεν περιορίζεται σε μία μόνο αρωματική οικογένεια. Αντιθέτως είναι μία υπέροχη πτυχή που μπορείτε να συναντήσετε σε πολλές οικογένειες, από τα αιθέρια floral μέχρι τα μυστηριώδη chypre, ακόμα και στα ζεστά amber. Νότες όπως η κομψή ήριδα με τον ελαφρώς γήινο χαρακτήρα της, η ρομαντική βιολέτα που θυμίζει παιδική αθωότητα, ο απαλός μόσχος που προσδίδει μια αίσθηση καθαριότητας, όλα δουλεύουν αριστοτεχνικά μαζί για να υφάνουν αυτήν την τόσο χαρακτηριστική και ονειρική πουδρένια αίσθηση. Και αν αναρωτιέστε πώς ακούγεται αυτή η νοσταλγία σε ένα μπουκάλι, εξαιρετικά παραδείγματα είναι το διαχρονικό αριστούργημα Guerlain L'Heure Bleue του 1912. Ένα άρωμα που για εμένα αψηφά το χρόνο και γι' αυτό βρίσκεται στα top 5 powdery αρώματα της συλλογής μου. Ή το Chanel νούμερο 19 Poudre, η πιο απαλή εκλεπτισμένη εκδοχή του κλασικού. Ή και το σύγχρονο είδωλο χτισμένο γύρω από τον Μόσχο, τον Narciso Rodriguez for Hair. Αυτές οι δύο κατηγορίες, αν και μπορεί να μην είναι επίσημες οικογένειες στα εγχειρίδια, είναι κατά τη γνώμη μου κρίσιμες για να κατανοήσουμε πραγματικά το σύγχρονο αρωματικό τοπίο και πιστέψτε με προσφέρουν μοναδικές οσφρητικές εμπειρίες που αξίζει να εξερευνήσετε σε αυτό το μαγικό ταξίδι. Και τώρα, μιας και πήρα την πρωτοβουλία να βγω εκτός των επίσημων κανόνων και να αναφερθώ σε αυτές τις δύο ξεχωριστές κατηγορίες, τα gourmand και τα poudre, καθώς πραγματικά πιστεύω πως έχουν μια σημαντική θέση στο σημερινό αρωματικό τοπίο, πείτε μου κι εσείς στα σχόλια. Αξίζει πιστεύετε να συμπεριληφθούν οι κατηγορίες gourmand και powdery σε ένα ανανεωμένο γράφημα των οσφρητικών οικογενειών ως κύριες οικογένειες? Εγώ έτσι πιστεύω.
Αλλά θα με ενδιαφέρει πολύ να ακούσω τις σκέψεις σας. Και μετά από αυτό το ζέσταμα στον προθάλαμο, ας ανοίξουμε την πόρτα για να μπούμε σε έναν κόσμο όπου η τέχνη δεν γνωρίζει όρια. Στον κόσμο της νης αρωματοποιίας. Αντίθετα με τους πιο εμπορικούς οίκους, η νης δίνει έμφαση στην καλλιτεχνική έκφραση και την πρωτοτυπία. Είναι οι καλλιτέχνες του σφριτικού σύμπαντος και στο δεύτερο επεισόδιο της σειράς μας μιλήσαμε αναλυτικά, γι' αυτό θα αφήσω το link στην περιγραφή. Αυτοί οι δημιουργοί δεν φοβούνται να σπάσουν τα δεσμά των παραδοσιακών οικογενειών, το αντίθετο μάλιστα. Αψηφούν τους καθιερωμένους κανόνες και τολμούν να δημιουργήσουν μοναδικούς απροσδόκητους συνδυασμούς νοτών και δομής που αρχικά μπορεί να σε ξαφνιάσουν, αλλά στο τέλος να σε συναρπάσουν. Σκεφτείτε τη γλύκα των gourmand στοιχείων που αναφέραμε προηγουμένως να συναντά τη στιβαρότητα των γούντι νοτών με την καραμέλα να αγκαλιάζει την καπνιστή αίσθηση του ξύλου oud ή την κομψότητα των λουλουδένιων συγχορδιών και των δροσερών εσπεριδοειδών να παντρεύεται με την ζωική βαθιά υφή των δερμάτινων αποχρώσεων. Αυτή η ανατρεπτική τολμηρή συνδυασμή είναι η ψυχή της νης αρωματοποιίας. Είναι αυτό που την κάνει τόσο συναρπαστική και ανεβάζει το παιχνίδι σε άλλο επίπεδο. Ναι, παρόμοια παντρέματα μπορούμε να συναντήσουμε και σε αρώματα εκτός νης, όπως ασφαλώς τα designer. Όμως εδώ, στη γνήσια νης, και όχι σε αυτή που θα ήθελε να είναι, αυτά τα απρόβλεπτα και συχνά τολμηρά πειράματα είναι ο κανόνας και όχι η εξαίρεση, ή τουλάχιστον αυτοί άνοιξαν το δρόμο. Και αυτή η ελευθερία δημιουργικότητα στην νης αρωματοποιία φέρνει μαζί της νέα δεδομένα στην ίδια την ταξινόμηση των αρωμάτων, έχοντας οδηγήσει στην εμφάνιση πρωτοποριακών υποκατηγοριών που απλά δεν υπήρχαν στην παραδοσιακή μας παλέτα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο η νης αρωματοποιία ξεκινάει να κάνει disrupt όσα λένε τα manuals. Έχουμε δηλαδή πλέον τα σαγηνευτικά floral gourmand αρώματα που παντρεύουν τη γλυκιά αίσθηση των gourmand νοτών με την κομψότητα των λουλουδιών. Φανταστείτε το By Kilian Love Don't Be Shy, ένα εμβληματικό άρωμα όπου το άνθος πορτοκαλιάς γλυκαίνει από marshmallow. Ή το αγαπημένο μου Emmicale Ylang in Gold που συνδυάζει Ylang Ylang με βανίλια και φυσικά το Serge Lutton Gaghat Loukoum, ένα αριστοτεχνικό blend αμυγδάλου, μελιού και πουδρένιων λουλουδιών. Αλλά δεν μένουμε μόνο εκεί, με τον χρόνο έχουν αναδυθεί και τα aquatic woody αρώματα που συνδυάζουν τη δροσιά του νερού με τη ζεστασιά και τη σταθερότητα των ξύλων, χαρίζοντας μία αίσθηση δροσερής, γήινης κομψότητας. Σκεφτείτε το Profumum Roma Acqua di Sale, ένα ομό φωτορεαλιστικό αλμυρό άρωμα που αποπνέει την άβρα της θάλασσας. Ή το Hermès Eau de Merveille Bleu, με ζωηρές θαλασσινές νότες που δένουν αρμονικά με πατσούλι και ξυλώδεις τόνους. Ακόμα και τα Fruity Chypre είναι μια νέα κατηγορία που έχει αναδυθεί, με το εμβληματικό Creed Aventus να αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένα άρωμα είδωλο πλέον με ασύλληπτο hype και δικαίως κατά τη γνώμη μου που συνδυάζει ανανά με περγαμόντο, γιασεμί, βρία, νότες που ορίζουν τη Chypre οικογένεια. Και για τους πιο τολμηρούς, άλλες νέες υποκατηγορίες που αξίζει να εξερευνήσετε είναι τα aromatic leather, spicy leather, floral leather. Εδώ η ένταση και ο αισθησιασμός του δέρματος συναντούν τις αναζωογονητικές νότες βοτάνων, μπαχαρικών και λουλουδιών, όπως το Memo Paris Italian leather με δέρμα και πράσινες νότες, το Boadicea de Victorious Complex, όπου το δέρμα μπλέκεται με λουλουδένιες, φρουτώδεις και πικάντικες πινελιές, ή το Tom Ford Ombre Leather, με το έντονο δέρμα να ενισχύεται με κάρδαμο και γιασεμί. Αυτές οι νέες υποκατηγορίες είναι μόνο κάποιες από τις πολλές που συνεχώς γεννιούνται στον κόσμο του αρώματος και δεν είναι πάντα, ξέρετε, αυστηρά καθορισμένες, άλλωστε μιλάμε για τέχνη, αλλά μας βοηθούν να περιγράψουμε την εξελισσόμενη παλέτα των αρωμάτων που προσφέρει η νης αγορά και τις συναρπαστικές τάσεις που δημιουργούνται. Σε αυτόν τον χώρο μάλιστα έχει μπει ακόμα και η SFP, που πέρα από τις αρχικές 7 κύριες οικογένειές της που αναλύσαμε σε προηγούμενα επεισόδια, σήμερα επισήμως αναφέρει πάνω από 45 υποοικογένειες. Φανταστείτε μόνο τους συνδυασμούς. Είναι ένας ατελείωτος μαγικός κόσμος που απλά μας περιμένει να τον εξερευνήσουμε.
Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά που συζητήσαμε προηγουμένως, ετοιμαστείτε τώρα για το επόμενο επίπεδο της αρωματικής δημιουργίας. Τα hybrid perfumes, τα υβριδικά αρώματα, όπως θα μπορούσαμε να τα αποκαλέσουμε. Εδώ λοιπόν είναι που η καλλιτεχνική έκφραση στην ίσα αρωματοποιία φτάνει σε ένα ακόμα πιο ακραίο και προβοκατόρικο επίπεδο, γιατί η διαφορά εδώ είναι ουσιαστική. Ενώ τα πρωτότυπα νης αρώματα συνδυάζουν απροσδόκητες νότες, δημιουργώντας νέες υποκατηγορίες, συνήθως διατηρούν κάποια αναγνωρίσιμα χαρακτηριστικά που επιτρέπουν την κατάταξή τους. Αναφέραμε πριν Floral Gourmand, Aquatic Woody, που σημαίνει ότι συνολικά το άρωμα το χαρακτηρίζεις έτσι. Τα υβριδικά αρώματα όμως κάνουν δύσκολο ακόμα και αυτό. Γιατί? Επειδή η εξέλιξή τους είναι απρόβλεπτη. Δηλαδή, μπορούν να μας ταξιδέψουν από τη μία αρωματική οικογένεια στην άλλη και μετά στην άλλη και μετά στην άλλη για όσο χρόνο διαρκούν πάνω στο δέρμα μας. Ένα υβριδικό άρωμα δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει με μία δροσερή εσπεριδοειδή έκρηξη σίτρους, να εξελιχθεί σε μία πλούσια ανατολίτικη καρδιά άμπερ και να καταλήξει σε μία φίνα δερμάτινη βάση. Αυτή η απρόβλεπτη και πολυδιάστατη εξέλιξη είναι που κάνει τα υβριδικά αρώματα να αψηφούν κάθε προσπάθεια ταξινόμησης, προσφέροντας μία πραγματικά μοναδική και συνεχώς μεταβαλλόμενη οσφαιρητική εμπειρία. Είναι σαν να φοράς πολλά διαφορετικά αρώματα όλα σε ένα. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα αυτών των εκπληκτικών υβριδικών δημιουργιών που έχουν αφήσει το δικό τους στίγμα στο χώρο. Πρώτο και καλύτερο, το πλέον διάσημο Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge 540. Αυτό το woody amber spicy άρωμα που αισθάνεται σχεδόν gourmand, όταν πρωτοκυκλοφόρησε το 16 προκάλεσε τέτοιο σοκ που όλοι λέγαμε πως είναι μία κατηγορία από μόνο του. Τότε δημιούργησε κατηγορία, ασχέτως που σήμερα το θεωρούμε δεδομένο, ειδικά με τις τόσες αντιγραφές εκεί έξω. Ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα, το Francesca Bianchi Under My Skin. Ένα πουδρένιο άρωμα ήριδας που παίρνει μια εντελώς απροσδόκητη στροφή με ζωώδεις νότες και μια γλυκύτητα. Και το Nasomato Black Afghano, ένα σκοτεινό σχεδόν ναρκωτικό άρωμα που συνδυάζει χασίς, ουντ, καπνό, καφέ, δημιουργώντας ένα οσφαιρετικό προφίλ τόσο μοναδικό που αρνείται να ανήκει σε οποιαδήποτε παραδοσιακή κατηγορία. Και ασφαλώς το Tower Perfumes L'air de Dessert Marocain, ένα αριστούργημα που αμέσως σε μεταφέρει στην ατμόσφαιρα της ερήμου. Αυτά είναι μόνο μερικά παραδείγματα από τον ατελείωτο και συναρπαστικό κόσμο της αρωματοποιίας, όπου η δημιουργικότητα δεν γνωρίζει όρια και οι νέες αρωματικές οικογένειες και υποοικογένειες συνεχώς γεννιούνται. Είναι πάντα φορέσιμα? Όχι. Ακόμα και κάποια από αυτά που αναφέραμε μόλις, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τα φορέσω, παρόλο που τα θαυμάζω. Είναι όμως μια πραγματική απόδειξη ότι το άρωμα είναι μια ζωντανή, εξελισσόμενη μορφή τέχνης, που δεν σταματάει να σε εκπλήσει. Είτε το φορέσεις, είτε όχι. Και κάπου εδώ πλησιάζουμε στο τέλος αυτού του τρίτου επεισοδίου της τριλογίας μας στις αρωματικές οικογένειες. Είπα όμως στην αρχή πως σε αυτό το ανατρεπτικό ταξίδι εσύ είσαι ο πρωταγωνιστής και ελπίζω με όλα αυτά που αναλύσαμε σήμερα να έχεις καταλάβει και το γιατί. Γιατί ναι, υπάρχουν κανόνες και γενικές κατευθύνσεις, αλλά όπως συμβαίνει σε κάθε μορφή τέχνης, οι κανόνες ανατρέπονται. Και εδώ είναι που οι δικές σου αισθήσεις ανεβαίνουν στη σκηνή για να σου υποδείξουν τον χαρακτήρα του κάθε αρώματος όπως εσύ το νιώθεις. Μη βασίζεσαι αποκλειστικά σε όσα γράφουν οι οίκοι, δεν αποκαλύπτουν ποτέ όλες τις νότες. Θα δείτε πως ακόμα και κορυφαίοι αρωματοποιοί διαφωνούν μεταξύ τους. Η Sylvain Delacour, για παράδειγμα, δεν αναγνωρίζει τις 7 επίσημες οικογένειες της SFP, για εκείνη υπάρχουν 6. Ενώ ο Edwards έδωσε μία εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Η νης αρωματοποιία, όπως είδαμε, ανατρέπει τα πάντα. Στις online Wikipedia αρωμάτων, π.χ. παρφούμο και φραγκράτικα, θα διαβάσεις διαφορετικές πληροφορίες για το ίδιο άρωμα. Ενώ στα reviews και στα comments, no comment. Και στο τέλος τι μένει? Εσύ. Οπότε, feel free to disagree.
με όλους τους παραπάνω, ακόμα και με εμένα. Γιατί στην αρωματοποιία, όπως και στην τέχνη, δεν υπάρχει δόγμα. Γι' αυτό και εμένα θα με ακούσετε πολλές φορές στις περιγραφές μου να μην αναφέρομαι στην παραδοσιακή κατηγοριοποίηση, σε ποια από όλες άλλωστε, αλλά σε αυτό που μου λέει η μύτη μου και οι αισθήσεις μου. Και αν το άρωμα μου δίνει ένα άλλο ταξίδι για να φτάσω στην Ιθάκη, εγώ ακριβώς αυτό θα σας περιγράψω. Και με το σλόγγαν Feel free to disagree, σας ευχαριστώ πολύ που για μία ακόμη φορά με συντροφεύσατε σε αυτό το αρωματικό ταξίδι. Εύχομαι και ελπίζω μέσα από αυτήν την τριλογία να πήρατε έστω λίγη έμπνευση και γνώση για να εξερευνήσετε πιο εύκολα τον δικό σας οσφρητικό κόσμο και να ανακαλύψετε τα αρώματα που τελικά μιλούν σε εσάς, ανεξάρτητα από την οικογένεια που ανήκουν. Εγώ πάντως αυτό προσπάθησα να κάνω με πολλή έρευνα, σκέψη και πολύ αγάπη για να σας δώσω όσο το δυνατόν τα καλύτερα εργαλεία εξερεύνησης αυτού του κόσμου που τόσο πολύ λατρεύω και παθιάζομαι. Πείτε μου όμως στα σχόλια αν τα κατάφερα, έχω αγωνία να ακούσω από εσάς. Και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Στο επόμενο επεισόδιο της σειράς μας «Όλα για το άρωμα» σε 10 ημέρες θα εμβαθύνουμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό κεφάλαιο, την αρωματική πυραμίδα και στο πώς οι νότες έρχονται ως μια άλλη μουσική να γράψουν μια οσφρητική παρτιτούρα. Και εδώ θα σας αφήσω με την απορία μέχρι να τα ξαναπούμε. Μέχρι τότε πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!